Ράδιο Αρβίλα φέτος επέστρεψαν στους τηλεοπτικούς μας δέκτες, μέσα από τη συχνότητα του Open, ο Αντώνης Κανάκης και η παρέα του δίνουν καθημερινά στις 8 μετά μεσημβρίαν ραντεβού με τους τηλεθεατές, σημειώνοντας υψηλά ποσοστά τηλεθέασης. Μάλιστα, ο σταθμός είναι τόσο ικανοποιημένος, ενώ ετοιμάζεται να αυξήσει τα επεισόδια της εκπομπής από 5 σε 6, πως θα συμβεί αυτό, περισσότερα αποκάλυψε η πρωινή εκπομπή, στη Φωλιά των Κουκού. Αν τους βλέπετε, τότε θα τους βλέπετε και έκτη φορά την εβδομάδα στον αέρα του Open και μάλιστα με την ίδια εκπομπή στην Prime Time Zone. Αυτό θα γίνει με έναν όρο που υπήρχε στο συμβόλαιο τους και τον ενεργοποιούν τώρα. Στο συμβόλαιο τους, είχαν συμφωνήσει και για ένα έκτο επεισόδιο, το οποίο θα είναι best of, θα πάρουν όλα τα επεισόδια της εβδομάδας, θα μοντάρουν ξανά και έτσι θα φτιάχνουν ένα best of επεισόδιο για την prime time του καναλιού. Αρχική media, Ράδιο Αρβίλα, μεγάλη αλλαγή στο πρόγραμμα του Open, χαμό στο κανάλι. 5 Φεβρουαρίου 2021 15 και 22. Ράδιο Αρβίλα, μεγάλη αλλαγή στο πρόγραμμα του Open, από ATHNSMAGAZINETAM. Οι Ράδιο Αρβίλα φέτος επέστρεψαν στους τηλεοπτικούς μας δέκτες, μέσα από τη συχνότητα του Open, ο Αντώνης Κανάκης και η παρέα του δίνουν καθημερινά στις 8 μετά μεσημβρίαν ραντεβού με τους τηλεθεατές, σημειώνοντας υψηλά ποσοστά τηλεθέασης. Μάλιστα, ο σταθμός είναι τόσο ικανοποιημένος, ενώ ετοιμάζεται να αυξήσει τα επεισόδια της εκπομπής από 5 σε 6, πως θα συμβεί αυτό, περισσότερα αποκάλυψε η πρωινή εκπομπή, στη Φωλιά των Κουκού. Survivor spoiler, αλλάζουν ομάδα τον Νίκο Μπάρτζη, απόφαση κόλαφος της παραγωγής. VIRAL, Survivor spoiler, αλλάζουν ομάδα τον Νίκο Μπάρτζη, απόφαση κόλαφος της παραγωγής. Αν τους βλέπετε, τότε θα τους βλέπετε και έκτη φορά την εβδομάδα στον αέρα του Open και μάλιστα με την ίδια εκπομπή στην Prime Time Zone, αυτό θα γίνει με έναν όρο που υπήρχε στο συμβόλαιο τους και τον ενεργοποιούν τώρα. Στο συμβόλαιο τους, είχαν συμφωνήσει και για ένα έκτο επεισόδιο, το οποίο θα είναι best of, θα πάρουν όλα τα επεισόδια της εβδομάδας, θα μοντάρουν ξανά και έτσι θα φτιάχνουν ένα best of επεισόδιο για την prime time του καναλιού. Κοιτάξτε τους Χριστιανοταλιμπάν, έξαλλος ο Αντώνης Κανάκης με όσους έσπασαν τα μέτρα στα Θεοφάνεια. Έξαλλος ήταν ο Αντώνης Κανάκης στην επιστροφή του Ράδιο Αρβίλα, με τον γνωστό παρουσιαστή να είναι γεμάτος κέφια και να κατακεραυνώνει όσους πιστούς αγνόησαν τα μέτρα και εφάρμοσαν τις παραδόσεις των Θεοφανίων. Η ομάδα από τη Θεσσαλονίκη έδειξε στην επάνωδό της το Open έτοιμη για σκληρή σάτυρα σε κάθε κατεύθυνση, με το ξεκίνημα της εκπομπής για τη νέα σεζόν να είναι χαρακτηριστικό, από το στόχαστρο της δεν μπορούσε να ξεφύγει και το σπάσιμο των μέτρων στα Θεοφάνεια, με τον Κανάκη μάλιστα να αποκαλεί ως Χριστιανοταλιμπάν και ψευτοεπαναστάτες όσους παράκουσαν τα περιοριστικά μέτρα. Αντώνης Κανάκης, είναι Χριστιανοταλιμπάν και ψευτοεπαναστάτες. Άντεξαν το Πάσχα, το 15 Αύγουστο και τις γιορτές, αλλά σαν αληθινοί επαναστάτες δεν μπορούσαν να κάνουν το ίδιο και στα Θεοφάνεια οι Χριστιανοταλιμπάν, ήταν η χαρακτηριστική του ατάκα, με τον Κανάκη και την παρέα του να καυτηριάζουν ορισμένους συμπολίτες μας για το εν λόγω γεγονός. Άγριο ξέσπασμα του Αντώνη Κανάκη κεραυνή στον Sky για τον Big Brother. Σε άγριο ξέσπασμα εναντίον του Sky, με τρομερούς κεραυνούς για τον Big Brother, προχώρησε ο Αντώνης Κανάκης που ανέλησε τους λόγους που θεωρεί το πρόγραμμα αυτό ντροπιαστικό. Ο παρουσιαστής έγραψε πως δίστασε αρχικά να πει τη γνώμη του λόγω της σχέσης του με το κανάλι, ωστόσο όχι απλά τελικά το τόλμησε αλλά τους σταύρωσε κανονικά. Αναλυτικά το κείμενο του Αντώνη Κανάκη για τον Sky. Σχεδόν τα πάντα στην τηλεόραση μπορούν να γίνουν με μια βασική έστω αξιοπρέπεια και με ένα βασικό έστω αίσθημα ευθύνης απέναντι στον τηλεθεατή, στους νέους υποδιαμόρφωση πολίτες και στην κοινωνία, ακόμα και το Big Brother, έχει να κάνει αποκλειστικά και μόνο με τις διαθέσεις και το αίσθημα ευθύνης της παραγωγής και του εκάστοτε καναλιού. Κανένας παίκτης δεν φταίει, ας μου εξηγήσει κάποιος τον χαρακτηρισμό αυτών, τι παίζουν ακριβώς και τους αποκαλούν παίκτες προσωπάκι που κλείνει το μάτι. Κανένας εργαζόμενος που δεν πρόλαβε την ατάκα για τον βιασμό δεν φταίει, τη θράσος και απογοήτευση να ισχυρίζεται και να αντιλαμβάνεται το συγκεκριμένο κανάλι, πως το μοναδικό πρόβλημα είναι το ότι δεν κόπηκε η επίμαχη ατάκα και όχι ότι οι παίκτες που το κανάλι επέλεξε για να προβάλλει μέσω τηλεόρασης και διαδικτύου ασταμάτητα στην κοινωνία, έχουν στην κουλτούρα τους τον βιασμό ως κάτι φυσικό. Αυτοί όλοι είναι εύκολοι και βολικοί από δύο πομπέοι τράγοι για να ρίξουν στάχτη στα μάτια του κόσμου και να απομακρύνουν τις ευθύνες από εκεί που πραγματικά ανήκουν. Επέλεξαν πολύ προσεκτικά τους συγκεκριμένους παίκτες για έναν και μοναδικό λόγο, την ανεύθυνη απέναντι στην κοινωνία, επίτευξη τηλεθέασης και εσόδων. Επέλεξαν πολύ προσεκτικά και μάλιστα χρησιμοποιώντας το άλοθη της δίθεν διαφορετικότητας, ιερή υπόθεση ο σεβασμός στη διαφορετικότητα, ανθρώπους με τα χαρακτηριστικά αυτά τα οποία θα τους οδηγήσουν σε ακραίες συγκρούσεις υπό συνθήκες εγκλεισμού. Θα προκαλέσουν και θα δημιουργήσουν δώρο στην εποχή του δώρος να γίνεται βρε αδελφέ, ακόμα και αν ο δώρος αυτός είναι κοινωνικά εγκληματικός.
Βάλε στο ίδιο καζάνι σεξιστές, ρατσιστές, ομοφοβικούς, κρυφοναζί, εθνικιστές, άντρες, γυναίκες, αλλοδαπούς, ομοφιλόφιλους κτλ. Και η συνταγή θα λειτουργήσει μόνη της, ας τους να σκοτώνονται και ας τους να εκτοξεύουν άμεσα ή έμεσα την άγνοια. Τους, το μίσος τους, τις απόψεις τους περί ελευθερίας, δημοκρατίας, ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γιατί όχι και βιασμών, προς την κοινωνία, προς μια κοινωνία με συνεχώς αυξανόμενο έλλειμμα πολιτισμού και παιδείας η οποία σχεδόν διαμορφώνεται, ειδικά οι νέοι, από τα ισχυρά μέσα ενημέρωσης με κυρίαρχη τη τηλεόραση. Δεν το κάνει ο παίκτης, δεν το κάνει ο εργαζόμενος που δεν το έκοψε, με τις επιλογές σου, εσύ, ο διευθυντής του εκάστοτε καναλιού το κάνεις αυτό, εσύ, ο εκάστοτε διευθυντής προγράμματος το κάνεις αυτό, ακόμα και εσύ, ο ιδιοκτήτης του εκάστοτε καναλιού το κάνεις αυτό με την ανοχή σου και βέβαια, εσύ και εγώ που το παρακολουθούμε και εσύ που διαφημίζεσαι σε αυτό. Γενικότερα, σχεδόν όλοι, λίγο ή πολύ, έχουμε βάλει το χεράκι μας για να πιστεύει ο 20χρονος συνονόματός μου ότι ο βιασμός είναι αντριλίκη και για να αναδεικνύει η τηλεόραση παιδιά με αυτές οι παρόμοιες απόψεις, όχι απλά διαιωνίζοντας τες σε έναν φαύλο κύκλο, αλλά ενισχύοντας τες. Βάζουμε τα χεράκια μας και βγάζουμε τα ματάκια μας και ούτε που το καταλαβαίνουμε, ούτε που μας νοιάζει και ποσός με ενδιαφέρει αν παρόμοια γίνονται στο εξωτερικό, βαρέθηκα να συγκρινόμαστε με τα χειρότερα για να παρηγορηθούμε, ας αρχίσουμε να συγκρινόμαστε με τα καλύτερα για να κινητοποιηθούμε και να γίνουμε καλύτεροι, και όταν το πράγμα πάει στραβά και η άθλια αυτή τηλεοπτική συνταγή ξεφύγει και σκάσει, κανένα πρόβλημα, υπάρχουν γνωστοί, δοκιμασμένοι και πετυχημένοι τρόποι να το χειριστούμε. Θα τα ρίξουμε στον παίκτη που θα του επιβάλλουμε την ιδιαιτέρως αυστηρή ποινή της αποβολής από το Big Brother, λες και θα αποβληθεί από το Harvard, λες και η αποβολή του θα διαγράψει το μήνυμα υπέρ του βιασμού που έστειλε και που αποτυπώθηκε στα μυαλά του 12χρονου, 15χρονου τηλεοπτικού ή διαδικτυακού θεατή, από τους πολλούς που δυστυχώς παρακολουθούν αυτά τα προγράμματα και που δυστυχώς πολλές φορές τα παρακολουθούν παρέα με τους γονείς τους. Θα τα ρίξουμε στον εργαζόμενο που δεν το πρόλαβε, λες και όλα τα υπόλοιπα που λέγονται, ακούγονται και προβάλλονται από το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι μια χαρά. Θα γράψουμε 2-3 άσχετα και παραπλανητικά επιχειρήματα για το πόσο σεβόμαστε την ελευθερία, την ισότητα των δύο φύλων και για το ότι εργάζονται πολλές γυναίκες στο κανάλι, λες και είναι κατόρθωμα το 2020 να εργάζονται γυναίκες σε θέσεις κλειδιά ή λες και έχει κάποια σχέση με το θέμα. Όπως και στο παρελθόν, που και πάλι μέσω του ίδιου καναλιού υπήρξε παρόμοιο περιστατικό με αντικείμενο τον βιασμό, ναι, βιασμός ήταν, θα ακολουθήσουν οι συγγνώμες των συντελεστών, οι καταδίκες του γεγονότος από τους δημοσιογράφους του σταθμού και όλα θα συνεχιστούν κανονικά χωρίς κανένα ουσιαστικό πρόβλημα. Όλοι στο κανάλι είναι σοκαρισμένοι και ντροπιασμένοι από την αθλειότητα που έλαβε χώρα, αλλά κανείς δεν παρετείται από την πολλή ντροπή και φυσικά το Big Brother συνεχίζει κανονικά. Τέλος, θα αναλάβει το κομμάτι των media, οικείο θελώσει με λίγο σπρόξιμο που αντιλαμβάνεται ως είδηση ενδιαφέρον θέμα προς δημοσιοποίηση τον κόλλο μιας παίκτριας του BB και πολλές φορές τοποθετεί τη φώτο αυτού του σημαντικού κόλλου αμέσως μετά από τη φώτο του πνιγμένου τρίχρονου παιδιού από την Συρία που ξέβρασε η θάλασσα, να επαναφέρει γρήγορα τα πράγματα στην κανονικότητα, θάβοντας σιγά σιγά το θέμα και βέβαια συνεχίζοντας την ατελείωτη αναπαραγωγή του υπόλοιπου Big Brother σαν να μην συμβαίνει τίποτα, αναδεικνύοντας έτσι στην καλύτερη περίπτωση και αποθεώνοντας τη χειρότερη, την κουλτούρα της λοβοτομής που πλέον έχει πάρει καθολικές διαστάσεις στην κοινωνία μας. Ακόμα και η κυβέρνηση που χαρακτήρισε το όλο συμβάν εγκληματικό θα το κατατάξει στα εγκλήματα χωρίς καμία ουσιαστική τιμωρία, συγχαρητήρια, τα καταφέρατε και πάλι, κανένα πρόβλημα, η ζωή συνεχίζεται κανονικότατα. Καληνύχτα και καλή ιστερόγραφο ένα από την παρουσίαση του Sky που τώρα δηλώνει σοκαρισμένος και άμυρος ευθυνών, όταν παρουσίασαν τον συγκεκριμένο παίκτη. Ιστερόγραφο 2 μπράβο στους χορηγούς που απέσυραν τις χορηγίες τους, πραγματικά αναρωτιέμαι ποιες εταιρείες θα συνεχίσουν να τοποθετούν διαφήμιση σε αυτά τα φαινόμενα από όπου και αν εκπέμπονται. Ιστερόγραφο 3 δίστασα να γράψω προς στιγμήν το κείμενο αυτό λόγω της περσινής μου ρήξης με το συγκεκριμένο κανάλι. Κακός, η θέση μου όλα αυτά τα χρόνια σε τέτοιου είδους θέματα, είναι συγκεκριμένη και σταθερή, σε όποιο κανάλι ή μέσο και αν φτάνανε τα πράγματα στο σημείο να μιλάμε δημόσια για βιασμούς, θα έγραφα ακριβώς τα ίδια. Ιστερόγραφο 4 είναι να χτυπά το κεφάλι σου στον τοίχο αν σκεφτείς από που έχει πάρει το όνομα του το συγκεκριμένο τηλεοπτικό πρόγραμμα.